Στη συνάψη, κυρία Ουζουνίδη. Κυρίες και κύριοι, δεν είναι απλά ο τελευταίος απαράδεκτος προϋπολογισμός αυτός που συζητάμε. Είναι ο επιθανάτιος ρόγχος μιας πολιτικής που δοκιμάστηκε και απέτυχε παταγωδώς. Είναι το τέλος της συγκυβέρνησής σας και όλων των μεθοδεύσεών σας να παραμείνετε γατζωμένοι στην εξουσία. Είναι βέβαια και η αφετηρία της επιστροφής των πολιτών στο προσκήνιο των ανθρώπων που θέτουν επιτακτικά το αίτημα της ανατροπής σας τώρα. Για να επιστρέψουν οι αξίες της εργασίας, της αλληλεγγύης, της ισότητας και της δημοκρατίας, αξίες που διαλύσατε και απαξιώσατε. Πολλοί είναι εκείνοι που υποστηρίζουν ότι το μνημόνιο απέτυχε. Εγώ θα συμφωνήσω με τους κυβερνητικούς παράγοντες που λένε ότι το μνημόνιο πέτυχε. Πράγματι, το μνημόνιο πέτυχε τους στόχους του. Κατάφερε με τους 450 νόμους του να ισοπεδώσει μια ολόκληρη κοινωνία, να καταστρέψει ολόκληρες γενιές και να θυσιάσει κάθε αναπτυξιακή προσπάθεια της χώρας μας στο βωμό της υποταγής, στο αδίστακτο γηγενές ευρωπαϊκό και παγκόσμιο αεριτζίδικο κεφάλαιο, να δημιουργήσει στρατιές ανέργων, να διαλύσει την πραγματική οικονομία, να κάνει real estate τις υποδομές της χώρας, να καταλύσει εν τέλει τη δημοκρατία στη χώρα. Το παρόν νομοσχέδιο προπολογισμού, κύριοι, συνεχίζει να υπηρετεί το πετυχημένο μνημόνιο, παρότι η συγκυβέρνηση διατυμπάνιζε εδώ και μέρες ότι βγαίνουμε από αυτό. Αποτυπώνει το κοινωνικό μοντέλο που επιθυμείτε να εφαρμόσετε και το 2015 και μάλιστα ακόμη πιο σκληρά. Οι συντάξεις, η περίθαλψη, η παιδεία, η εργασία και εν γέννη τα δημόσια αγαθά και οι υποδομές που ιδιωτικοποιούνται πληρώνουν την απέτηση για μικρότερο κράτος. Κύριοι, πού βασίζονται οι εκτιμήσεις σας ότι το 2015 θα αποτελέσει έτος ανάπτυξης 2,9%. Η βιομηχανική παραγωγή της χώρας μειώθηκε σε τρέχουσες τιμές και μάλιστα με επιταχυνόμενο ρυθμό. Οι εξαγωγές και αυτές μειώθηκαν. Ο αποπληθωρισμός έχει εγκατασταθεί για τα καλά στη χώρα μας και εντείνεται. Η εσωτερική κατανάλωση μειώθηκε και οι εισαγωγές αυξήθηκαν. Οι ιδιωτικές επενδύσεις δεν θα γίνουν με αποπληθωρισμό, από τον οποίο κερδίζουν ακριβώς όσοι δεν επενδύουν. Πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων περαιτέρω μειούμενο. Πώς είναι δυνατόν να πετύχει μια χώρα ανάπτυξη χωρίς ισχυρό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων? Για τον ΣΥΡΙΖΑ, η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας στηρίζεται στις δημόσιες επενδύσεις. Με τις λεγόμενες διαρθρωτικές παρεμβάσεις στον τομέα των μεταφορών, συνεχίζεται να ολοκληρώνεται το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας μεταφορών. Για τον σιδηρόδρομο, ήδη εξετάζεται τα προαπαιτούμενα της πώλησης των Τρενοσέ και ΕΣΤΗ, προκειμένου τον Ιανουάριο να ολοκληρώσει το ΤΑΙΠΕΔ την πώληση, ενώ ρητά δηλώνεται ότι θα κάνετε τα αναγκαία για την πλήρη απελευθέρωση της σιδηροδρομικής αγοράς. Κύριοι, είστε σταθεροί και ακλόνητοι στη διάλυση του δημόσιου σιδηρόδρομου, αντιγράφοντας το αποτυχημένο μοντέλο της Μεγάλης Βρετανίας, αντί να προχωρήσετε σε ένα ενιαίο σιδηρόδρομο με λογιστικό διαχωρισμό, όπως υποστηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Η λειτουργική συγχώνευση και εξυγίανση των αστικών συγκοινωνιών του ΟΑΣΑ, στην οποία αποσκοπείται σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, συνδυαζόμενη με τις διατάξεις που ψηφίσατε για την έκδοση και διάθεση εισιτηρίου από ιδιώτες, τι θα σημάνει για τον οργανισμό και τους εργαζόμενους του? Σας το είπαμε και το τονίζουμε, έχετε ιδεολειπτική αιμονή που σε καμιά των περιπτώσεων δεν τεκμηριώνεται από την αποκτηθήσα εμπειρία. Σε ό,τι αφορά τον ΟΑΣΤ, μας κροϊδεύετε όταν βάζετε στόχο την εξυγίανσή του? Είναι δυνατόν να πραγματοποιηθεί όσο παραμένει ιδιωτικός? Θα τον εξυγιάνετε χαρίζοντας δεκάδες εκατομμύρια στους μετόχους και παραχωρώντας του το ηλεκτρονικό εισιτήριο για όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς? Κατακυρώθηκε ο ανάδοχος του διαγωνισμού πώλησης των 14 περιφερειακών αεροδρομίων. Πουλάτε το ελληνικό κρατικό πλούτο σε άλλο κράτος. Αυτό δεν είναι ιδιωτικοποίηση, είναι εθελοντική μεταβίβαση κυριαρχίας. Η πώληση της δημόσιας αυτής υποδομής προσβάλλει επίσης το δημόσιο συμφέρον. Φυσικά δεν σας απασχολεί το γεωγραφικό ανάγλυφο της χώρας και το συνταγματικό δικαίωμα του πολίτη στη μετακίνηση και καταδικάζετε ολόκληρες περιοχές στην απομόνωση.
Παράλληλα, μειώνεται το ποσοστό συμμετοχής του ελληνικού δημοσίου στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Παραχωρείται 10 περιφερειακά λιμάνια. Στοχοθετείται και το 90% πώλησης των μετόχων των ελληνικών ταχυδρομείων. Όλα προς πώληση. Παράξενο πάντως, 5 εκατομμύρια επιβάτες στο Βενιζέλος. Προβλέψατε τα 60 εκατομμύρια που του δίνονται από το σπατόσιμο να μπει στον κρατικό προϋπολογισμό? Αυτό δεν φαίνεται πουθενά. Θέλουμε απαντήσεις. Κυρίες και κύριοι, δεσμευόμαστε για άμεση ακύρωση όλων των διαγωνισμών παραχωρήσεων σε εξέλιξη ταυτόχρονα με την κατάργηση του ΤΑΙΠΕΔ. Και για την ήδη παραχωρημένη περιουσία του δημοσίου θα προβούμε σε όλες τις νόμιμες ενέργειες για να διασφαλίσουμε το δημόσιο συμφέρον και τον καταλογισμό. Αυτός ο προϋπολογισμός, όπως και οι προηγούμενοι, κυρίες και κύριοι, είναι μαχαιριά στην πλάτη του ελληνικού λαού. Μαχαιριά στους κατοίκους της Δυτικής Μακεδονίας, που είναι πρωταθλήτρια της ανεργίας, και ουσον ούπο ιδιωτικό φέοδο με την πώληση της ΔΕΗ. Είναι φανερό ότι είναι κάτι παραπάνω από αναγκαία για τον λαό και τον τόπο η κυβέρνηση της αριστεράς, η οποία με την ενεργή στήριξη του λαϊκού παράγοντα θα μετατρέψει τη χώρα από πειραματόζω των χειρότερων νεοφιλελεύθερων πολιτικών επιλογών σε πεδίο ριζοσπαστικών προοδευτικών μετασχηματισμών που θα μπορέσουν να δημιουργήσουν έναν ντόμινο θετικών εξελίξεων στη χώρα αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Ήθελα να τελειώσω με το εξής. Είπε κάτι ο Ζαν Πολ Σάρτρ. Η ζωή αρχίζει στην άλλη πλευρά της απελπισίας. Λοιπόν, εμείς θα ζήσουμε. Επιλέγουμε την άλλη πλευρά. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος Ιωαννίδης.